είναι γάντια για τα πόδια. Πες μου λίγο τι θέλεις, για δείξε μου. Δείξε μου λίγο τι θέλεις. Αυτά είναι τα γάντια. Τα πράσινα. Είναι για τα πόδια μου. Αυτά εδώ. Ναι. Το πράσινο και δεν στο δίνει. Δεν στο δίνει. Δεν με αφήνει καν από μέσα. Αλήθεια, λες, για πάμε να το πάρουμε. Για πάμε. Να δούμε, να δούμε. Πόσο κάνει, για δώσ' το. Είναι και δύσκολο εκεί που Ξέρεις είναι. το γάντι για το πόδι. Όχι αυτό, ένα πράσινο που έχεις απ' έξω στη βιτρίνα. Εδώ είναι χάρτια, είναι χάρτια εδώ. Α, εκεί είναι. Το Δεν γάντι. το έχω. Δώσε το αυτό πως είναι της βιτρίνας, παιδάκι μου. Το θες. Το θέλω Έχει πάρα πάει ο πολύ. ήλιος εδώ. Είναι δύο Όχι, το ζευγάρια, θέλω δε. και να βγάλω όλα. Πρέπει να βγάλουμε το ράφι. Είναι λέει 2 ζευγάρια. Πρέπει να βγάλουμε το ράφι. Δεν πήγε να το φέρεις μέσα. Κρίμα τώρα είναι, κατάλαβα. δώσε τώρα. Δεν το έχει λέει ρε Μαρία μου αυτό. Θα μου δώσεις αυτά τα κοφτά εκεί. Τα μοβ. Τα μοβ εδώ, αυτά. Τις γκέτες λέει. Γίνεται όχι, πάρε αυτό. Εντάξει, που είναι τώρα που θέλω. Εντάξει. Άντε, τσάω μαράκι. Ευχαριστώ Ωραίο χρώμα πολύ. και είναι ροζ.